Καλή σας μέρα. Το γνωρίζουμε, γι' αυτό είμαστε όλοι εδώ και όσοι από τους εργαζόμενους του νοσοκομείου μπορούσαν, κατεβήκαν να στηρίξουν τους ανθρώπους αυτούς. Πριν από 3 χρόνια έχουν έρθει οι πρώτοι εργαζόμενοι, οι οποίοι στηρίζουν πάρα πολύ νευραλγικά πόστα. Έχουν έρθει άνθρωποι στη διοικητική υπηρεσία, στην τεχνική υπηρεσία, υπάρχουν νοσηλευτές. Δυστυχώς στις μέρες μας είναι πάρα πολύ ελάχιστες οι θέσεις που δίδονται στο διοικητικό και νοσηλευτικό προσωπικό. Να τονίσω ότι στην τελευταία προκήρυξη δεν δόθηκε νοσηλευτικό προσωπικό. Εννοείται ότι οι προτεραιότητες δόθηκαν στους γιατρούς που είναι απολύτως απαραίτητοι. Στηριζόμαστε από το προσωπικό του ΟΑΕΔ και από το επικουρικό. Θεωρώ ότι αυτοί οι άνθρωποι μετά από 3 χρόνια είναι απαραίτητοι και εννοείται ότι δεν καλύπτουν θέσεις, δεν καλύπτουν επιχειρικές ανάγκες. Πλέον είναι πάρα πολύ χρήσιμοι και απολύτως απαραίτητοι για τις υπηρεσίες και την νοσηλευτική και τη δική. Καλύπτουν πάγιες ανάγκες πλέον. Και εννοείται, μετά από 3 χρόνια ένας άνθρωπος καλύπτει πάγιες ανάγκες. Αν φύγουν αυτοί οι άνθρωποι που δουλεύουν τώρα σε αυτές τις θέσεις, από ποιους θα καλύψουν τα κενά? Αυτή την ώρα πραγματικά δεν έχουμε ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να καλύψουν αυτά τα κενά. Δεν μπορούν να καλυφθούν τα κενά αυτά. Τα οποία είναι και στη διοικητική και στη νοσηλευτική και στη τεχνική υπηρεσία. Για πόσες θέσεις μιλάμε? Θα υπάρξει τις λειτουργίες στο νοσοκομείο. Να θυμίσουμε λίγο πόσες θέσεις είναι αυτές που... Είναι 11 θέσεις. Αρκετές. Για ένα νοσοκομείο με 75 κλινών είναι αρκετές θέσεις. Και διοικητικό και νοσηλευτικό. Υπάρχει στην τεχνική υπηρεσία, υπάρχουν 2 άνθρωποι στο διοικητικό προσωπικό, 7 στο νοσηλευτικό, και, όχι μάλλον 3 στο διοικητικό προσωπικό. Έχουμε στην κουζίνα κάποια κοπέλα η οποία πραγματικά είναι απαραίτητη. Έχουμε ένα κορίτσι το οποίο το χρησιμοποιούμε και στη διοικητική υπηρεσία και στο τμήμα τροφοδοσίας. Έχουμε ένα άτομο το οποίο εργάζεται σχεδόν για όλο το νοσοκομείο ως εργάτης και για την τεχνική και για την διοικητική υπηρεσία. Υπάρχουν 2 τραυματιοφορείς, 1 ΜΕΑ και το νοσηλευτικό προσωπικό είναι 4 άνθρωποι νοσηλευτές. Και απότερος... 2 ΤΑΕ, 2 ΔΕΕ. Και ο απότερος στόχος της σημερινής αντίδρασης? Στην χειρότερη περίπτωση να πετύχουμε παράταση των συμβάσεων. Στην καλύτερη? Στην καλύτερη περίπτωση να το δουν σαν πάγιες διαρκείς ανάγκες για αυτά τα άτομα τα οποία έχουν εξειδικευτεί και έχουν προσφέρει τόσα πράγματα σε αυτό το νοσοκομείο. Και νομίζω ότι όλοι οι συνάδελφοι συμφωνούν και οι διευθύνσεις και η διοίκηση. Θεωρώ ότι συμφωνούν σε αυτό το... Οι συμβάσεις πότε λήγουν? Οι συμβάσεις λήγουν σε 2 φάσεις. Τα παιδιά που ήρθαν πριν από 3 χρόνια, γιατί διορίστηκαν σε 2 φάσεις. Με τους 4.000 ανέργους και με τους 1.135 ανέργους. Αυτά που ήρθαν πριν από 3 χρόνια, 4.000 ανέργους, λήγουν τον Φεβρουάριο περίπου όλοι αυτοί. Τα υπόλοιπα παιδιά έχουν ακόμα τον 1 χρόνο που έχουν πετύχει, θεωρώ, και οι πρώτες συμβάσεις. Το 2χρονο λήγει τώρα και πηγαίνει στα 3 χρόνια, ξεκινάνε να κάνουμε σύμβαση για 3 χρόνια, τα οποία λήγουν του χρόνου, το 20 τον Δεκέμβριο. Ονομάζομαι Μουστάκη Μαρία, είμαι η γραμματέας του Συλλόγου Εργαζομένων του Νοσοκομείου Σιτίας. Βρισκόμαστε κι εμείς εδώ για να στηρίξουμε τα παιδιά, τους συναδέλφους που κλείνουν ήδη 3 χρόνια και έχουν κρατήσει πάγιες θέσεις στο νοσοκομείο. Όπως είπε και η κυρία Καραγιάννη, σας ανέλησε ποιες θέσεις είναι, ποιο προσωπικό είναι αυτό που απαρτίζει τα άτομα αυτά. Και είναι πάρα πολύ βασική να μείνουν. Είμαστε ένα μικρό νοσοκομείο που θα μπορούσε να είμαστε πρότυπο και φανταστείτε τι δυσλειτουργία θα δημιουργήσει μια... αν φύγουν αυτά τα παιδιά από εμάς, πόσο μάλλον σε μεγάλα νοσοκομεία που είναι ακόμα μεγαλύτερες οι ανάγκες. Οπότε κάνουμε μια έκκληση μέσα από αυτή την σημερινή μας πανελλήνια κινητοποίηση, ώστε αυτά τα άτομα να παραμείνουν στο νοσοκομείο, γιατί είναι ραχοκοκαλιά μαζί με όλους τους υπόλοιπους συναδέλφους. Σήμερα απεργούμε. Αποτελούμε μια ομάδα 4.000 ατόμων στην υγεία, που στόχο έχει την επάντρωση των δομών υγείας σε όλη την Ελλάδα. Διανύουμε ήδη το 3ο έτος αλλεπάλληλων συμβάσεων, χωρίς όμως να γνωρίζουμε τι μελγενέστε. Μέσα στην αβεβαιότητα, τόσο εμείς και οι οικογένειές μας, όσο και οι συνάδελφοί μας, οι οποίοι πριν τις προσλήψεις μας επιφορτίζονταν με τεράστιο όγκο εργασίας λόγω των μαζικών μας συνταξιοδοτήσεων.
για αυτούς τους λόγους συγκεντρωθήκαμε εδώ σαν μια ένδειξη διαμαρτυρίας για το καθεστώς ομοιρίας μας. Αυτό που ζητάμε από την παρούσα κυβέρνηση, δεν είμαστε σίγουρα απέναντί της, αλλά αυτό που ζητάμε είναι σαν αρχή, είναι η παράταση στο συμβάσιό μας, όσο του βρεθεί μια οριστική λύση που δεν είναι άλλη πέρα από τη μετατροπή των συμβάσεών μας σε αορίστου χρόνου, καθώς εμείς καλύπτουμε πάγιες και διαρκείς ανάγκες. Και τέλος, ευχαριστούμε πάρα πολύ τη διοίκηση, τους προϊσταμένους των τμήματων, το σύλλογο του νοσοκομείου μας, καθώς και όλους τους συναδέλφους, για την αμέριστη συμπαράσταση στον αγώνα μας. Ευχαριστούμε πολύ.